Τελικά, ποια είμαι εγώ, επεισόδιο 3. Καλημέρα! Καλημέρα, τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά, κοίτα τι αγόρασα. Χαχά! Ωραίο. Έχω κι εγώ απλά σε μόβ. Πάμε σχολείο. Ωραία, πάμε. Ελπίζω να μην μας βάλει πάλι η δασκάλα μας διαγώνισμα να γράψουμε. Αυτό, πάμε. Έλα. Γιατί άμα μας βάλει πάλι διαγώνισμα, δεν ξέρω κι εγώ. Όντως κι εγώ. Α, πέφτω! Είσαι καλά. Αχ, το κεφάλι μου πονάει. Μήπως... εντάξει, ελπίζω να μην έπαθες κάτι σοβαρό. Εντάξει, καλά είμαι. Θες να σε βοηθήσω? Όχι, θα προσπαθήσω. Εξάλλου, εκεί είναι το σχολείο. Ούτε μια ευθεία. Τέλος πάντων, να πάρω το skateboard. Πρόσεχε. Τέλος πάντων, να πάμε πάλι. Προσέχουμε. Φαντάζεσαι να πέφτα στην κατηφόρα που πηγαίναμε αμάξι. Που πηγαίναμε προς το σπίτι. Τέλος πάντων, κατέβα, έλα. Σχολείο μου, σχολιάκι μου, πόσο δεν μου έλειψες. Πάω στο κηλικείο να πάρω κάτι. Οκ, θα περιμένω εδώ. Πάω να δω τι κάνει. Hi sisters! Μισό λεπτάκι, πάω λίγο στην άφηση μουσικής εδώ. Οκ. Ωχ, μπαίνουμε μέσα. Πάμε γρήγορα για την προσευχή. Πάμε. Νομίζω ότι δεν ήρθαν ακόμη, κύριε. Α, γεια σας, κυρία. Γεια κυρία. Γεια σας κορίτσια, καθίστε. Ναι, κυρία. Okay. Ποιος θα μπει την προσευχή σήμερα? Εγώ. Έλα, Αντριάννα. Εύχομαι να την πω καλά. Πάτερ ημών, ο αίρε της ουρανής, αγιαστείτε το όνομά σου, εγκδάτη η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, ως ουρανό και επί της γης. Θανάτων ημών των επιούσεων, δώσε ημίν σήμερον και άφησε ημίν τα εφελήματα ημών, ως εμείς αφήνουμε τις εφελέτες ημών και εμείς ενέγνυνάς τυρισμών, αλλά ρίση ημάς του πονηρού αμήν, διευκό των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Χριστό, Θεός ελέησον ημάς, τα παιδιά σου αμήν. Καλημέρα. Ωραία παιδιά, καλημέρα σας. Σήμερα θα κάνετε για 2ωρο όλοι μαθηματικά και την τελευταία ώρα αγγλικά. Ευχαριστώ. Πρώτη ώρα, 2ωρο. Δεν το πιστεύω. Και το χειρότερο μάθημα, μαθηματικά, ρε φίλε. Αυτό. Τους πάμε. Πάμε. Πάμε τώρα στην τάξη γιατί να μην μας φωνάζει τώρα η κυρία. Λες. Γιατί δεν θέλω. Sorry. Μαθηματικά δεν λέει. Μαθηματικά λέει. Τι κάνουμε εδώ. Ναι. Από το ολοήμερο. Καλά. Λοιπόν, παιδιά, καλημέρα σας. Σήμερα θα κάνουμε 2ωρο μαθηματικά, όπως είπε και η διευθύντρια. Λοιπόν, ποιος θα σηκωθεί στον πίνακα? Η Δέσποινα. Δέσποινα σηκώ πάνω. Καλά, κυρία. Καλά. Λοιπόν, Δέσποινα, γράψε μου. 300 συν 200. Για γράψτε. Κυρία, το έγραψα. Να το.
300 συν 600 μας κάνει 900. Ναι. 900. Ναι, μας κάνει 900 πάντως. Ωραία, Δέσποινα, κάτσε κάτω. Οκ. Τα πίνακα. Όχι εγώ. Ντρρρρρρ. Άντε επιτέλους με το 2 σου. Επιτέλους. Πάω στο κηλικείο. Δέσποινα, Δέσποινα. Εντάξει. Τέλος πάντων. Τέλος, θα πάω. Τα Doritos. Μήπως με φώναζε η Αντριάννα, μη σου πω κάτι. Ω, τι ωραία πισινούλα. Μακάρι είχαμε κι εμείς τώρα τέτοιο μάθημα, αλλά έχουμε αύριο. Όποιοι έχουν μετά ή γενικά με έχουν σήμερα πισίνα, πράγμα κλειδιτήριο να το πω, θα περάσουν τέλεια. Τέλεια. Τέλος πάντων, εντάξει. Δεν πειράζει. Εντάξει, και εμείς έχουμε αύριο. 1η ώρα. Καταρχήν 2 ώρα. Όχι, κάτσε να πάω να πάρω λίγο το βιβλίο για να διαβάσω κάτι που θέλω. Ωραία, το πήρα το βιβλίο. Έλα λίγο κοντά στην πισίνα. Σοφία, τι κάνεις εδώ? Έλα μαζί μου, έλα. Τι έγινε? Έλα εδώ, κοίτα, έλα, κάτσε εδώ. Έλα εδώ. Οχου, ότι είναι τέλεια πισίνα, το ξέρω. Ναι, κοίτα μου. Χαχαχα, καλά να πάθεις. Όχι ρε μπρο, λελώθηκα. Bye bye. Ρε, θα σε... Πω, έλεος. Αντριάννα, τι έγινε, τι κλαις? Ήρθε η Σοφία και με έριξε μες στην πισίνα. Έλα, μη στεναχωριέσαι. Θες να... Πρέπει να αλλάξεις ρούχο, δεν μπορείς να είσαι με αυτό. Είναι πληγωμένο. Το ξέρω. Πάω. Πάλι καλά που έχω ίδια αλλαξιά. Εντάξει. Έλα, πήγαινε στην τουαλέτα. Έτοιμη! Ουχού! Σοφία, Σοφία λέω. Καλά, αυτό με την χαζή μιλάω. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να σχολάσουμε. Είναι 1:12. Τέλος, πάμε. Πάμε. Οκ. Ωραία, είναι ώρα να μπω μέσα. Μαμά, γύρισα από το σχολείο. Πώς και γύρισες, θυμήθηκες ότι έχεις σπίτι? Πας. Και επίσης, γιατί φοράς άλλα ρούχα? Τι σου είπα αυτό που πες το βράδυ? Μαμά, αυτά τα ρούχα είναι σχισμένα. Λοιπόν, πήγαινε τώρα στο δωμάτιό σου τιμωρία. Για 2 ώρες δεν θα βγεις από το δωμάτιό σου, ούτε για φαγητό. Εντάξει, Στο καλό. Άντε τώρα. Πόρφρυμε. Ουάου, τι ωραία στολή που είναι αυτή, καλέ. Ουάου, αυτή σίγουρα θα ντυθώ έτσι, ειδικά η περούκα είναι. Όλα τα λεφτά. Ουάου. Τέλος πάντων. Αχ, τι ωραίες που είναι αυτές. Όπα, γεια. Γιατί είσαι ντυμένη έτσι, τι είναι αυτά? Με τις σκιές απ' έξω. Εντάξει ρε μαμά, ρούχα είναι. Λοιπόν, άλλαξε τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Τώρα. Καλά. Γιατί είσαι τόσο υπερβολική κάθε φορά που θέλω να κάνω κάτι? Γιατί θα ακούς τους όρους τους δικούς μου. Άντε τώρα.
Φίλε, πρέπει να αλλάξω. Τέλος πάντων, θα βάλω κάτι άλλο. Wow, και αυτό είναι τέλειο για να το φοράω τα Χριστούγεννα, τη μέρα που αλλάζει χρόνος. Yes! Ωραία, τώρα τι θα κάνω, με τη μάνα μου, έτσι θα με σκοτώσει. Ναι. Εντάξει ρε μαμά, δεν μπορώ να δοκιμάσω στολές και να βάλω ρούχα. Μαμούνια. Λοιπόν, αρχικά, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό το παραγκιόζικι. Μην πανέμορφη Πασχαλά. Λοιπόν, αρχικά, το μαλλί είναι χάλια. Λοιπόν, άλλαξε τα όλα τώρα. Μαμά, είναι περούκα. Δεν με νοιάζει καθόλου. Θα τα αλλάξεις όλα. Όλα. Άντε, γεια. Πόρε φίλε. Αυτό άμα είναι εντάξει. Και τι τέλος και τέλειο, αλλά είναι τέλειο. Αυτό θα βάλω για τώρα. Θα αφήσω καταρχήν να το αφήσω αυτό. Πάω να βάλω πιτζάμες. Άντε, επιτέλους θα βάλω πιτζάμες. Τώρα με τη μάνα μου δεν μπορεί να μου πει κάτι. Δεν μπορεί να μου πει κάτι. Yeah. Θέλω να πάω βόλτα. Το βρήκα. Θα πάρω την κολλητή μου να μιλήσουμε. Τριν. Ναι. Τι κάνεις Δέσποινα, όλα καλά? Ναι, Αντριάννα, όλα καλά εδώ. Τα περνάω τέλεια μαζί με τη μαμά μου σπίτι. Α, τα περνάς ωραία. Μαγειρεύουμε μπισκότα. Μπισκότα, να είχα κι εγώ λίγα. Αν θες, μπορείς να έρθεις από το σπίτι μου και να πάρεις κάποια μπισκότα. Μπορείς. Ναι, μπορώ να σου δώσω. Απλά μισό λεπτάκι κλείνω γιατί κάτι έγινε. Ναι, Γεια. Ωραία φίλε, εγώ τώρα τι θα κάνω? Πάω. Τέλος πάντων. Θα πω ότι με μάμα μου μπορώ να πάω. Μαμά. Τι θες πάλι? Μήπως μπορώ να πάω στην κολλητή μου πεμένα εδώ πέρα απέναντι για να φάμε μπισκότα? Άντε πάνε, πήγαινε, δεν με μοιάζει καθόλου κιόλας. Οκ. Πάμε. Κλείδωσε εσύ. Πάμε. Ωραία. Α, να τη βλέπω. Δεν θα σηκώ με τις πιτζάμες, χάζει. Γεια Αντριάννα, έλα παίρνω μέσα. Γεια. Έχεις πάρα πολλά ωραία ρούχα. Ευχαριστώ. Δεν τα πρόχειρα. Έλα, ήρθε η ώρα για μπισκότα. Βάου. Ορίστε κορίτσια, μπισκότο μεγάλο για να φάτε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε μαμά. Έλα πάρε. Ευχαριστώ. Εσύ θα πας σχολείο? Αύριο. Να. Ναι, θα έρθω αύριο. Μόνο μια μέρα δεν θα έρθω επειδή έχω να πάω κάπου μακριά. Τι χειρόλα. Καλά, εγώ φεύγω γιατί θα με φωνάζει η μάνα μου. Γεια. Έτοιμη, πάω σχολείο. Αφού η μάνα μου κοιμάται, δεν με νοιάζει καν. Εγώ αυτό θα φοράω από εδώ και πέρα. Δεν με νοιάζει για αυτή τι λέει. Πάω. Hi stairs. Έχω κολλήσει εδώ πέρα. Πάμε. Και τώρα έτσι και μας πούν τώρα πάλι 2 ώρα διαφορετικά. Ωραία φίλε. Άμα μας το πούν, εγώ δεν ξέρω τι θα πάθω. Ούτε εγώ δεν ξέρω τι θα πάθω. Ναι. Εύχομαι τώρα να μην γίνει κάτι τέτοιο. Θα πεις σε προσευχή σήμερα? Θα την πω για χάριση. Όχ, πάνω στην ώρα ήρθαμε. Όχ, είναι 7 και κάτι. Άντε πάλι στην πισίνα. Ήρθαν οι διδασκάλοι. Γεια σας, καλημέρα. Καλημέρα παιδιά, ποιος θα έρθει να πει την προσευχή? Εγώ κυρία. Ωραία, έλα Δέσποινα να τελειώσουμε.
μαγιώνουμε. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος Φάνης Λαϊσίνας. Άγιος Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος Φάνης Λαϊσίνας. Άγιος Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος Φάνης Λαϊσίνας. Πάτερ ημών, που μένεις ουρανείς, ευλογηθεί το όνομά σου, έρχεται η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, ως και ουρανότητα της γης. Τον άτομο ημών των επιούσεων, άσε ημών σήμερα, φτιάξου ημών τα πλοία ημών, ως και μας αφήνει. Με τους επιέτες ημών, και εμείς ενέβης ημών του ουρανού, αλλά ρίσου μέσα από το πονηρό αμήν. Διεφών των Αγίων Πατέρων μου, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέγχον σώσον εμάς. Αμήν. Καλημέρα. Καλημέρα. Παιδιά. Μια χαρά το είπες, ρε. Παιδιά, ανακοίνωση. Σήμερα θα κάνετε 2ωρο. Πώς το λένε, θα πάτε κολυμβητή. Καταρχήν θα πάτε κολυμβητήρα. Θα κάνετε στην πισίνα 2ωρο. Ενώ είχαμε μαθηματικά 2ωρο, εσείς τελικά θα κάνετε πισίνα επειδή χθες κάναμε 2ωρο μαθηματικά. Ναι! Επιτέλους. Τέλος πάντων. Ωραία. Πάμε να αλλάξουμε. Έχεις πάρει ρούχα καταρχήν μαζί σου. Μαγιό. Φίλε, σήμερα δεν είχαμε. Δεν θυμάμαι. Έχεις πάρει ρούχα μαζί σου. Μαγιό καταρχήν. Ούτε καν. Δεν έχω πάρει καν τίποτα μαζί μου. Ωραία. Τα σχολικά πράγματα. Μια χαρά θα περάσουμε. Εντάξει, τι πρόχειρο μαγείο να μου πεις τώρα. Τουλάχιστον Ωραία. Εντάξει, τουλάχιστον θα καθίσουμε. Έλα, κάτσε. Έκατσα. Αχ, πόσο βαριά με τη ζωή μου. Παιδιά, θα κάνουμε βουτιές από τις βατήρες. Τους χάνουμε. Εμείς δεν έχουμε μαγιό. Δεν πειράζει να παίρνετε, εμείς δεν σας φταίμε σε κάτι. Όχι, κυρία, δεν θα μπούμε με τα ρούχα. Να παίρνετε, δεν θα μπείτε ούτε κάνουμε στην πισίνα. Απλά να παίρνετε, εμείς δεν σας φταίμε σε κάτι. Από τους βατήρες. Καλά, κυρία, επειδή βαριέμαι τώρα να σας μιλάω τώρα κάθε μέρα, πάω να πηδήξω το βατήρα. Πού πας καλά, πας καλά, πού πας.